Καλώς ήλθατε σε ένα ακόμα βίντεο ιστορία στο κανάλι μας. Στο σημερινό Aryan Vid θα μάθουμε για την προέλευση του δικέφαλου αετού, ένα σύμβολο γνώριμο στη χώρα μας και κυρίως στην Ορθοδοξία που είχε το σύμβολο αυτό η Ανατολική Ρώμη. Από όπου όμως προήλθε ο δικέφαλος αετός και τα αφή συμβολίζει? Είναι αλήθεια ότι συμβολίζει τον αετό του Δία ή μήπως δεν έχει καμία σχέση τελικά με Ελλάδα? Η απάντηση μάλλον θα στεναχωρήσει αρκετούς Ορθόδοξους ακροατές, καθώς ο δικέφαλος αετός δεν έχει κάποια σχέση με ελληνισμό και το Θεό των Ελλήνων, Δία. Ο δικέφαλος αετός λοιπόν είναι παραδοσιακό εβραϊκό σύμβολο από τη συναγωγή του Χοντορόβ. Στην παραδοσιακή εβραϊκή τέχνη παρουσιάζεται ως ο βασιλιάς των πουλιών. Μυστικιστικά σύμβολα ζωικών αναπαραστάσεων, κυρίως του αετού, υπάρχουν σε ιερά εβραϊκά σκεύη, σε καλύματα βιβλίων της Τωρά, σε επτάφωτες και νεάφωτες λιχνίες, μενορά και χανουκιγιά και σε διακοσμήσεις συναγωγών. Εκτός όμως από τον απλό αετό, σε παλαιές ανά τον κόσμο εβραϊκές συναγωγές και εβραϊκά μουσεία έχουν βρεθεί και δικέφαλοι αετοί, όπως ο εικονιζόμενος από τη συναγωγή του Χοντορόβ, που ανακαινίστηκε πρόσφατα με την αρρωγή του Εβραϊκού Μουσείου Διασποράς του Τελαβίβ. Στην πινακίδα αναγράφεται σε εβραϊκή γραφή το όνομα Γιαχβέ. Ο δικέφαλος αετός στην εβραϊκή παράδοση συμβολίζει τη μάχη μεταξύ του εβραϊκού Θεού και του επίσης εβραϊκής επινόησης, Σατανά. Σε ορισμένες περιπτώσεις ο δικέφαλος αετός απεικονίζεται με μια κορώνα επάνω και ανάμεσα από τα δύο κεφάλια, η οποία δεν συμβολίζει κάποια επίγεια βασιλεία, αλλά την επουράνια βασιλεία του Γιαχβέ. Τα γράμματα της πινακίδας εμπρός από τον εικονιζόμενο δικέφαλο αετό της συναγωγής αποτελούν την τετραγράμματη εβραϊκή γραφή του ονόματος του Θεού, Γιαχβέ. Το όνομά του Γιαχβέ το αποκάλυψε ο ίδιος τον περιούσιο λαό του μέσω του Μωυσή. Ελληνορθόδοξοι απολογητές, στην προσπάθειά τους να αποδείξουν τη δίθεν συνέχεια και ομαλή μετάβασή μας στο χριστιανισμό, υποστηρίζουν ότι ο δικέφαλος αετός αποτελεί αρχαίο ελληνικό σύμβολο και απεικονίζει τους δύο αετούς του Δία, οι οποίοι σύμφωνα με τη μυθολογία πέταξαν ο ένας προς Ανατολάς και ο άλλος προς Δυσμάς και συναντήθηκαν επάνω από τους Δελφούς. Σε αυτή την περίπτωση όμως έχουμε δύο αετούς και όχι έναν δικέφαλο. Πρέπει να ξεκαθαρίσουμε εδώ κάτι σημαντικό. Ουδεμία αρχαία ελληνική παράσταση έχει ανεβρεθεί που να απεικονίζει δικέφαλο αετό. Ο δικέφαλος αετός αποτελεί ένα καθαρά ανατολικό σύμβολο, το οποίο υιοθετήθηκε από τους Εβραίους και έπειτα από το χριστιανισμό ως συνέχεια του και αποτέλεσε σημαντικό κομμάτι της παραδοσής τους. Συνεπώς, δεν έχει καμία εντελώς σχέση με Ελλάδα και ελληνικό σύμβολο. Το έμβλημα με το δικέφαλο αετό το έχουν στην Ελλάδα ως σύμβολο σε σημαίες, λογότυπα οι εξής: 1. Εβραϊκού Μουσείου της Ελλάδος. 2. Βυζαντίου. 3. Αθωνικής Πολιτείας. 4. Οικουμενικού Πατριαρχείου. 5. Ποδοσφαιρικής ομάδας ΠΑΟΚ 6. Γενικού Επιτελείου Στρατού. 7. Ο δικέφαλος αετός επάνω από τον Παρθενώνα. Η υιοθέτηση του δικεφάλου στο Βυζάντιο. Ο δικέφαλος αετός σε κίτρινο φόντο καθιερώθηκε στη βυζαντινή σημαία από το μη Έλληνα αυτοκράτορα, Ισαάκ Κομνηνό. Το ίδιο ακριβώς έμβλημα χρησιμοποίησε και το Πατριαρχείο, προσθέτοντας του μία ποιμαντορική ράβδο στο αριστερό πόδι και ένα αυτοκρατορικό σκύπτρο στο δεξί, και ο επίσης μη Έλλην Θεόδωρος ο πρώτος Λάσκαρης στο δεσποτάτο της Νικαίας. Αργότερα προσθέθηκε μία ρομφαία στο δεξί πόδι και μία υδρόγειος με σταυρό στο αριστερό, ενώ παράλληλα μεγάλωσαν οι πτέρυγες, άνοιξαν τα ράμφη, με τη γλώσσα να κρέμεται, σημάδι απαιτητικότητας. Η σημαία αυτή διατηρήθηκε μέχρι το 13ο αιώνα, οπότε προσθέθηκε και μία κορώνα επάνω από τα δύο κεφάλια. Οι Εβραίοι συνεχίζουν να χρησιμοποιούν το δικέφαλο αετό ως συνέχεια της παραδοσής τους, αλλά και προκειμένου να δείξουν τη στενή σχέση των δύο θρησκειών, Ιουδαϊσμού και Χριστιανισμού. Το σχετικά πρόσφατα ιδρυθέν Εβραϊκό Μουσείο της Ελλάδος στην Αθήνα έχει ως έμβλημα το δικέφαλο αετό. Η Εκκλησία, πιστή επίσης στην εβραϊκή της παράδοση, χρησιμοποιεί το ίδιο έμβλημα και έχει γεμίσει τους χριστιανικούς ναούς με κίτρινες σημαίες με δικέφαλους αετούς. Η Αθωνική Πολιτεία χρησιμοποιεί επίσης το δικέφαλο αετό ως έμβλημα, αλλά και διάφοροι φορείς του σύγχρονου ελληνικού κράτους. Οι Βυζαντινιστές συνεχίζουν τις προσπάθειές τους για τον περαιτέρω αποπροσανατολισμό των Ελλήνων και έτσι δεν δίστασαν να τοποθετήσουν το αλότριο αυτό σύμβολο ακόμη και πάνω από τον Παρθενώνα στο εξώφυλλο του περιοδικού Ορθόδοξα αστυνομικά μηνύματα, το οποίο επισήμως διανέμεται σε όλους τους αστυνομικούς. Κλείνοντας, να ανακεφαλαιώσουμε λέγοντας ξανά το εξής. Ο δικέφαλος αετός του Βυζαντίου, της Ορθόδοξης Εκκλησίας, δεν έχουν καμία σχέση με τον ελληνισμό και καμία εντελώς σχέση με το σύμβολο του Θεού Δία. Η παραπληροφόρηση σε αυτό το θέμα ίσως εξυπηρετεί μονάχα αυτούς που διαστρεβλώνουν την ιστορία που διδάσκεται και για σκοπούς αποπροσανατολισμού. Ελπίζω να σας φάνηκε χρήσιμο το σημερινό βίντεο από το Aryan Vid. Εάν σας ενδιαφέρουν τα θέματα μας, κάντε εγγραφή στο κανάλι μας, ένα like και θα τα ξαναπούμε σύντομα με νέο ιστορικό θέμα.